Εδώ φτιάχνουμε το Audi. Ναι, το έχουμε φτιάξει ήδη, μας έχει μείνει μόνο αυτή. Αυτό εδώ, να αυτό εδώ. Δείξε το turbo, δείξε τη... Λοιπόν, όχι παιδιά, το turbo, δείξε την εξάτμιση. την εξάτμιση. Το νήτρο. Το νήτρο που κλέψα. Εδώ, παιδιά, η εξάτμιση. Εδώ είναι το υπόλοιπο αμάξι. Αυτό εδώ δεν ξέρω πότε θα το φτιάξουμε, πότε. Ποιο? Ποτέ. Αυτό εδώ μέσα. Όχι, αυτό θα το αφήσουμε έτσι. Α, οκ. Για να φέρει το μοτέρ. Εδώ το έχουμε πλύνει. Έχω βγάλει και βίντεο. Να το δείτε στο κανάλι μου. Λοιπόν, το χρυσό μοτέρ. Έχουμε και τους αεραγωγούς εδώ πέρα. Α, και το πιο σημαντικό. Κουτουλίσια. Σε λίγο θα γίνει Γιώργος Vlogger, να ξέρετε. λες. Λοιπόν, από ό,τι βλέπετε, εδώ πέρα, ρε δείξτε το στην κάμερα, έβαλα μόνος μου τις ζάντες και τα λάστιχα. Δεν είναι, εγώ προσπαθούσα να τα πλύνω, έχουν ξεβάψει, παιδιά, δεν γίνεται. Παιδιά, λογικά ακούστε μια νέα φωνή. Εμένα με λένε Βίκτορα, έχω παίξει και στο κανάλι του Αλέξανδρου που είναι Alex Games που έχετε κάνει subscribe, πολύ ωραίο κανάλι. Να κάνετε και στο Γιώργου. Γιατί άμα δεν... Gamer. Γιώργος Vlogger. Θα αλλάξει, σου λέω. Παιδιά, με λένε Βίκτορα τον άλλο Αύγουστο, 27 Αυγούστου, την επόμενη χρονιά, του 25, τότε θα δείτε και ένα νέο κανάλι που λέγεται Victory Games. Εμένα, παιδιά, με θυμάσαι, είμαι ο Alex Games. Θυμάστε που τότε ένας μου Πία και με έβρισε. Εγώ αυτός είμαι, παιδιά. Που με είχαν βρει στα σχολεία. Παιδιά, να σας δείξω Να κάτι. κάνετε και στο Γιώργο όταν βγήκε του Βίκτορα και στο Βίκτορα και Γιατί στο κρίμα Γιώργο. είναι. Ένα ρε παιδιά, ένα κουμπί είναι ρε παιδιά. Πατήστε το. Ένα κουμπί το πατάτε, like. Το Και πατάτε. παιδιά, συγγνώμη που σήμερα είμαι εδώ, αλλά κανονικά κάθε μέρα είμαι κούνιας, αλλά σήμερα είναι κλειστές. Άλεξ, Ναι. δεν ξέρουμε Και πια. παιδιά, το κόκκινο με εμποδίζει. Αυτό το χρώμα θα το αλλάξουμε, ναι, θα το κάνουμε Αυτό γκρι. εδώ. Θα το κάνουμε, Εδώ. αυτό.